η οποία ήταν πολύ γεμάτη, είχε έντονη δραστηριότητα. Είχε πολλές ώρες δουλειάς, είχε πολλές ώρες εκπαίδευσης, είχε συναναστροφή με ανθρώπους εντός και εκτός της εταιρείας, από τον κλάδο μας. Είχε συμμετοχή σε συνέδρια και σε σεμινάρια, ηλεκτρονική παρουσία με στόχο το self-branding και εν τέλει είχε και την επίτευξη της συμμετοχής στο μεγάλο ταξί της εταιρείας. Ωστόσο, τίποτα από όλα αυτά δεν μπορούσα να φανταστώ μόλις λίγα χρόνια πριν, 3-4 χρόνια πριν, όταν ξεκινούσα στον χώρο αυτό. Καθώς έχοντας μείνει αρκετό καιρό εκτός της αγοράς εργασίας λόγω της μητρότητας, κατά βάση δεν φανταζόμουν πως θα μπορούσα να βρω ένα αντικείμενο το οποίο να με γεμίζει και να με πληρεί κατά αυτόν τον τρόπο. Στο πρόσφατο συνέδριο του MDRT στη Θεσσαλονίκη υπόθηκε μεταξύ άλλων μια πολύ εύστοχη παρομοίωση. Υπόθηκε πως το επάγγελμα του ασφαλιστικού διαμεσολαβητή μοιάζει με ακατέργαστο διαμάντι. Αρκεί κανείς να το εντοπίσει στη γη, να το πάρει, να το καθαρίσει, να το επεξεργαστεί και τότε θα έχει από την λάμψη και την αξία του. Η χρονιά που πέρασε ήταν γεμάτη από βιώματα και διαφορετικές εμπειρίες. Ωστόσο, αυτό το οποίο διαπίστωσα και μου έκανε εντύπωση είναι πως όταν πλησιάζουμε τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργαζόμαστε, με ένα γνήσιο ενδιαφέρον και περιέργεια, να μάθουμε από αυτούς, όχι να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε, τι μπορούμε να τους πουλήσουμε, αλλά τι μπορούμε να δεχτούμε, τότε συμβαίνει κάτι μοναδικό, δημιουργείται εμπιστοσύνη. Και η εμπιστοσύνη είναι θεμέλιο συστατικό της δουλειάς μας. Επίσης, έκανα την προσωπική διαπίστωση πως ποτέ δεν αργά να κάνει κανείς μια νέα αρχή. Είναι δύσκολες οι αλλαγές στη ζωή μας. Αν όμως ακολουθήσουμε την καρδιά μας, αφού γραφτούμε το ένστικτό μας και θέσουμε ένα προσωπικό στόχο, τότε δεν μένει παρά να τολμήσουμε να κάνουμε την αλλαγή. Για τη χρονιά που πέρασε, θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον Δημήτρη Τσικούρα, που είναι ο μανατζέρ μου, τον Χρήστο Τσουκαλά, γιατί με βοήθησε πολύ, με καθοδήγησε, με συμβούλευσε και τα καταφέραμε. Τον Χρήστο Θεοδωρακόπουλο, γιατί φροντίζει να δίνει λύσεις στα θέματά μας, ώστε να κάνουμε με όσο καλύτερο τρόπο μπορούμε τη δουλειά μας. Θεωρώ ότι το κλίμα στο γραφείο πραγματικά είναι μοναδικό, όχι γιατί είναι όλοι εξαιρετικοί συνεργάτες, αλλά γιατί είναι πάνω απ' όλα καλά παιδιά. Και τέλος, είμαι πολύ χαρούμενη που εκπροσωπώ την Εθνική Ασφαλιστική για την ιστορία και το κοινωνικό αποτύπωμα που τη διακρίνει.